Αδικημένη καστόρια. Κάτα σπάει ο άνθρωπος, όλοι πολύ μπροστά, γεια σου Παντελίδη. Τι είναι αυτά τα πράγματα, τι είναι αυτά τα ξεφτιλίκια ρε. Εσύ δεν είσαι ο Κάστα μου, δεν ξέρω ξεφτιλίκια σε όλη την γειτονιά έχουμε γίνει ρε σύλληρε. Καλά κάτσε, τώρα θα πάρω τον Κανσελιάρη μας. Ναι, τραγούδα, το Κανσελιάρη θα πάρω. Ο Κανσελιάρη εδώ, Βρασίδας Κανσελιάρης εδώ. Για να δω. Ξέρεις μάτια μου που μένω. Πίσω δεν είσαι θα παίρνει. Ελάτε γρήγορα, επίκο, δεν είναι κατάσταση αυτή, έχουμε ξεφυλιστεί. Ελάτε κύριε Κασελιάρη, βέβαια. Ευχαριστώ. Τώρα θα δεις. Τώρα θα δεις τι έχει να γίνει. Μη μιλάς! Άντε, πού είναι αυτός ο Κασελιάρης να πούμε, έχουμε ξεφτυλιστεί όλο τον κόσμο να πούμε. Εμείς είμαστε ροκάδες ποτέ, δεν είμαστε τώρα κλαϊκοί με Παντελίδη, ακούγε, έσω ξεφτύλα. Άντε ρε Κασελιάρη, αγόρι μου να πούμε, τι είναι αυτά τα πράγματα. Τελείωνε να πούμε, άντε. Κύριε Κασελιάρη, Ποιος να μαντέψω, ο κύριος Μάικλ Πολ. ο ίδιος, χαίρομαι πολύ. Παρόμοιος. Καλώς ήρθατε. Καλέσατε κατάλληλη ώρα. Το γνωρίζω, ζητώ συγγνώμη, αλλά θα μειχθεί τον άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μόνο λίγο γρήγορα γιατί ο Κωστής Μπαγδί έχει πρόβλημα, δεν είναι καλά. Δεν θα μου κάνετε υποδείξεις πώς θα κάνω δουλειά μου. Εντάξει, σας ζητώ συγγνώμη. Κρέμουμε από την τέχνη σας. Εάν έχω φέρει όλα μου τα ιατρικά εργαλεία. Μάλιστα. Ναι. Εδώ έχουμε τη τεχνή, και αν αυτή, Τα εργαλεία σας, γιατρέ. Συγγνώμη. Λοιπόν. Λίγο γρήγορα μόνο. Δεν το χάνουμε το παιδί. Κάποια εξαγωγή. Το χάνουμε. Το χάνουμε, γιατρέ. Κύριε Κασελιάρη, γρήγορα. Φύγαμε. Ακολουθήστε. Λες και το παιδεύομαι. Ξέρεις πόσο χαίρομαι. Γεια σου ρε Παντελίδη. Μαζί σου και αυτό. Συνοδεύομαι. Καθίστε κύριε Κασελιάρη, καθίστε με το γελίο. Ας το διάλογο με τις μαλακίες, αν είναι δυνατόν. Τι είναι αυτά ρε. Γεια σας. Ο κύριος Κασελιάρης ή ο κύριος Κωστής Μπαγδί. Κωστής Μπαγδί. Κασελιάρης. Γεια σας. Δόκτωρ Κασελιάρης. Γεια σας. Καθίστε κύριε Κασελιάρη. Τι είναι ο κύριος? Έχουμε φοβερό πρόβλημα γιατί. Ακούσατε. Θα αναλάβω εγώ. Μάλιστα. Συγγνώμη, την πόρτα... Ηρέμησε εσύ. Είναι η πόρτα ανοιχτή. Ηρέμησε. Μαϊκό είναι η πόρτα. Πάμε με την πόρτα. Συνοδεύομαι. Σταμάτα. Κύριε Μάικο, σας παρακαλώ, δεν είστε. Μάλιστα. Θα με κάνετε δουλειά μου. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Βεβαίως. Εγώ είμαι ο γιατρός. Έχω εμπιστοσύνη στην Εγώ είμαι ο γιατρός. Δεν χρειάζεται σου λέω. Κύριε Μπαγδί, Ναι. αν θέλετε, την προσοχή σας παρακαλώ, θα σας κάνω κάποιες ερωτήσεις. Θέλω να απαντήσετε ειλικρινά. Ναι, φυσικά. Ξεκινάμε. Πόσο καιρό έχετε να πάτε σε ροκ συναυλία? Σε ροκ συναυλία. Ροκ συναυλία. Αφήστε το. Όχι. Ροκ συναυλία. Πότε πήγατε τελευταία φορά στα μπουζούκια? Μπουζούκια. Καλά γιατρέ, είχα πάει το Σάββατο στο Νότιο Σφαγιανάκι. Μιλάμε ο άνθρωπος τρέλα γιατρέ. Ναι. Κύριε Μάικο, πότε έκανα τελευταία φορά εκπομπή? Η αλήθεια είναι ότι έχουμε να κάνουμε τον Ιούνιο. Έχουμε να κάνουμε από τον Ιούνιο εκπομπή, ναι. Λοιπόν, ακούστε με προσοχή τι θα σας πω. Σας παρακαλώ πολύ. Με χτυπάει γιατρέ. Μάλιστα γιατρέ, μάλιστα. Η συνταγή είναι εξής, είναι πολύ απλή. Θα την ακούσετε κάθε Πέμπτη 10 με 12 στο ράδιο Cancel. Ακούς? The Cancelers. Αυτή είναι η συνταγή. Κάθε Πέμπτη. 10 με 12. Κάθε Πέμπτη. 10 με 12.